παράξενες βραχογραφίες του οροπεδίου Τασίλη είναι αμέτρητες. Ο Λότ έδειξε στον κόσμο ένα μικρό μέρος από αυτές που βρίσκονται κρυμμένες σε αυτήν την εντυπωσιακή καπέλα Σιξτίνα της ηλίθινης εποχής. Πελώρια πλάσματα που καταδιώκουν ανθρώπους. Πλάσματα με τεράστια μάτια, όμοια με αυτά που έχουν αναφέρει δελτία ειδήσεων. Δίτες με μπουκάλες στην πλάτη, ζώνες και ψηλές μπότες. Πλάσματα με τεράστια πόδια ή πτερίγια. Πανταλόνια και παπούτσια. Όλα αυτά πριν από 9.000 χρόνια. Άνθρωποι με πέλματα ζώου. Δεκάδες άγνωστα αντικείμενα στο έδαφος. Ακολουθούν οι γίγαντες. Μπορεί άραγε να είναι ανθρώπινα όντα? Ένα πλάσμα με τεράστιο κρανίο εμφανίζεται συγκεχημένο με ένα στρογγυλό αντικείμενο διακοσμημένο με μακριές γραμμές. Όπως και σε προηγούμενες σκηνές, αυτές οι γραμμές μπορούν να απεικονίζουν φως ή κίνηση. Νέα αντικείμενα με ίδιες γραμμές. Σε ένα από αυτά εμφανίζονται τα ίδια σχέδια που υπάρχουν στα στρογγυλά κεφάλια. Επιπλέον, άγνωστα μυστηριώδη ζώα. Αν οι νεολιθικοί άνθρωποι ζωγράφισαν ότι έβλεπαν με εκπληκτική πιστότητα, τι είναι αυτές οι μορφές? Υποπόταμοι με δόντια σαρκοφάγου, στρουθοκάμιλοι με 4 πέλματα, ελουροειδή με 8 δάκτυλα, κένταυροι, μονόκεροι. Πώς είναι δυνατόν? Πάντα πιστεύαμε ότι οι κένταυροι και οι μονόκεροι ήταν μύθος. Πλάσματα με κεφάλι εντόμου. Είμαστε μάρτυρες κάποιου γενετικού πειράματος από τους γίγαντες που κατέβηκαν στο Τασίλι? Από ό,τι φαίνεται, το ένα μυστήριο κρύβει το άλλο. Αναμφισβήτητα, η βραχογραφία που εντυπωσιάζει βρίσκεται στο μέσον του οροπεδίου Γιάμπαρεν. Γι' αυτό και την άφησαν για το τέλος. Παρότι η διάβρωση και η ανθρώπινη ασυνειδησία την έχουν καταστρέψει, ό,τι έχει απομείνει εξακολουθεί να είναι σημαντικό. Δεν είναι γνωστή η ακριβής χρονολογία. Σύμφωνα με σύγχρονες τεχνικές που βασίζονται στη φασματομέτρηση μάζας και χρησιμοποιήθηκαν σε παρόμοιες ζωγραφιές, υποθέτουν ότι έγινε πριν από 8 με 9.000 χρόνια. Για να μας ενημερώσουν καλύτερα, έχουν κάνει σχέδια όμοια με τις βραχογραφίες. Ό,τι βλέπουν είναι εκπληκτικό και ασφαλώς αδύνατο να ερμηνευτεί επιστημονικά. Ένα πλάσμα με σκάφανδρο διασωληνωμένο με ένα στρογγυλό αντικείμενο. Ένα αντικείμενο που φέρει μια διπλή γραμμή και εξίσου περίεργα φώτα ή αναλαμπές στο εσωτερικό του. Ένα πλάσμα που μεταφέρει κάτι στην πλάτη, παρόμοιο με αυτό που μεταφέρουν οι γήινοι αστροναύτες. Το πλάσμα φαίνεται ότι σύρει προς το μέρος του ή προς το σκάφος 4 γυμνές γυναίκες. Η μία έχει ένα μωρό. Οι γυναίκες έχουν νεγροειδές περίγραμμα. Η ζωγραφιά δεν χρειάζεται σχόλια. Άρα γιατί συνέβη σε εκείνο το μέρος πριν από 8-9 χρόνια? Συνευρέθηκαν οι γίγαντες με τις κόρες των ανθρώπων? Έκαναν γενετικά πειράματα?